Καλημέρα στους φίλους. Πάμε για το επεισόδιο 2. Είδατε το προηγούμενο βιντεάκι. Σας εξήγησα ότι δεν μπορείτε να κάνετε, μάλλον δεν σας προτείνω να κάνετε εσείς οι νέοι χομπίστες και εσείς οι νέοι κάτοχοι του DEOS 2 να κάνετε τις ρυθμίσεις σε τέτοιο περιβάλλοντο χώρο. Και θα σας δείξω για ποιο λόγο. Έχω τη μονάδα ανοιχτή. Ας ανοίξω την ένταση. Ακούτε τι γίνεται. Όλα αυτά τα παράσιτα προέρχονται από διάφορους μετάλλινους στόχους που έχει εδώ πέρα, από τα κάγκελα, από διάφορα σκουπίδια, και μπορείτε όμως να το κάνετε να ησυχάσει το μηχανήμα όπως μπορώ και εγώ, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι το έχουμε ρυθμίσει για το βουνό. Ας χαμηλώσω λίγο την ένταση. Γι' αυτό λέω και στο προηγούμενο βίντεο, οι καλύτερες ρυθμίσεις γίνονται πάνω στο βουνό, στη φύση ή στην παραλία αν είστε. Ξεκινώντας λοιπόν από το γενικό πρόγραμμα και πάμε σταδιακά, βήμα-βήμα. Έχετε πάει επάνω στο βουνό. Ξεκινήσατε με αυτά που σας είπα, ανοίγοντας τη μονάδα χωρίς να πειράξετε τίποτα και αρχίζετε και σκανάρετε το έδαφος. Έχετε αφομοιωθεί με τον ήχο, έχετε δει κάποιες ενδείξεις σε κάποιους στόχους που έχετε βγάλει, γιατί πρέπει να βγαίνει ο στόχος. Γιατί αν δεν βγαίνει ο στόχος δεν θα μπορέσουμε να κατανοήσουμε τη λειτουργία του μηχανήματος, πώς λειτουργούν οι ενδείξεις, γιατί μας δείχνει παράδειγμα 72-73 στον γκάλικα των μεγάλων, ή γιατί μας δείχνει πιο χαμηλή τιμή ή μεγαλύτερη τιμή σε ένα άλλο κάλικα διαφορετικού μεγέθους, πράγμα το οποίο ισχύει για όλους τους στόχους όπως και τα νομίσματα φυσικά. Έχετε κάνει λοιπόν αυτή την αφομοίωση, έχετε ψιλοεξοικειωθεί λίγο με το μηχάνημα και θέλετε να προχωρήσετε λίγο τώρα βήμα-βήμα όσο αφορά τι ρυθμίσεις μπορείτε να κάνετε με το γενικό πρόγραμμα όταν ξεκινάτε και είστε στην αρχή. Είμαστε λοιπόν στο γενικό πρόγραμμα και θέλετε παράδειγμα να κάνετε τις δικές σας ρυθμίσεις. Απλές ρυθμίσεις. Πάμε εδώ στο διαχωρισμό. Προς το παρόν δεν σας προτείνω να αλλάξετε τον διαχωρισμό. Αφήστε τον ως έχει, πατώντας πάντα το βελάκι το μεσαίο. Επιλέγοντας μενού και με το αριστερό και δεξί βελάκι αλλάζουμε παράδειγμα και αυξομειώνουμε τον διαχωρισμό. Σας προτείνω να μην το δοκιμάσετε για αρχή, όχι να μην κάνετε κάποια ρύθμιση. Ευαισθησία είναι στο 95. Είστε στο βουνό, έχετε ανοίξει τη μονάδα σας στο γενικό πρόγραμμα, δεν ακούτε κανένα παράσιτο, κανέναν ήχο έξτρα. Εκεί μπορείτε να ανεβάσετε λίγο την ευαισθησία, να την πάτε 96-97 μέχρι που να ακούτε ίσα ένα ελαφρύ σπάσιμο ή και καθόλου. Δηλαδή μπορείτε να το πάτε 96-97 και να μην ακούτε απολύτως τίποτα. Αυτό όμως προϋποθέτει και κάποιους παράγοντες. Προϋποθέτει ότι το έδαφος δεν είναι μολυσμένο από διάφορα άλλα μετάλλινα αντικείμενα ή σιδερομεταλλεύματα. Πάμε στη συχνότητα. Κοιτάξτε να δείτε τι θα κάνετε τώρα όσο αφορά την συχνότητα. Είναι παράδειγμα στα 40 kHz. Έχετε βρει ένα στόχο, δεν τον έχετε βγάλει. Εκεί κάντε μία δοκιμή. Πηγαίνετε στα 24 kHz. Ξαναπεράστε το στόχο από πάνω. Να δείτε πώς συμπεριφέρεται ο ήχος και οι ενδείξεις. Πάμε στα 14 kHz. Επίσης, εάν δείτε ότι χάνετε λίγο τον ήχο, παράδειγμα στα 14 kHz, αυτό σημαίνει ότι ίσως ο στόχος είναι πάρα πολύ μικρός. Έτσι σιγά σιγά θα καταλάβετε και θα παίζετε με τις συχνότητες. Πάμε στο επόμενο. Ήχος σιδήρου. Εδώ ο ήχος σιδήρου έχει δύο πλεονεκτήματα στο βουνό και πρέπει να χρησιμοποιούμε το σίδερο γιατί στο βουνό μας ενδιαφέρει. Εγώ συνήθως το έχω στο τέρμα, στο 9.
θέλω να ακούω το σίδηρο. Για ποιο λόγο? Γιατί υπάρχουν κάποια μετάλλινα σιδερένια αντικείμενα που μπορεί να έχουν κάτι καλούδια μέσα. Όσο αφορά όμως τα ακιβώτια πυρομαχικών, να το ξέρετε, τα συγκεκριμένα και ειδικότερα το αγγλικού τύπου, το κράματος δεν είναι σιδερένιο. Αποτελείται από αλουμίνιο, αποτελείται από κασίτερο, αποτελείται από λευκοσίδηρο. Οπότε εκεί τα πράγματα αλλάζουν λίγο. Εκεί θα έχετε άλλες ενδείξεις, πιο υψηλές ενδείξεις. Στην παραλία μεν, τον ήχο σιδήρο, για μένα να τον αφαιρέσετε εντελώς και να το πάτε στο 0. Δεν χρειάζεται ο ήχος σιδήρο στην παραλία, γιατί σε μια παραλία μας ενδιαφέρει το μονόευρο, το δίευρο, το 50 λεπτό, τα σημαίνια δαχτυλιδάκια, τα χρυσά δαχτυλιδάκια. Δεν θα καθίσω να σας πω τι ενδείξεις μπορεί να έχετε στο καθένα, γιατί αυτό θα πρέπει να το ανακαλύψετε μόνοι σας. Ταχύτητα. Πάμε τώρα στην ταχύτητα. Και εκεί μπορείτε να κάνετε τις δοκιμές σας. Εάν πάτε σε ένα καθαρό έδαφος, στο βουνό, εγώ και σας λέω με τις δικές μου ρυθμίσεις τι κάνω, ταχύτητα βάζω 0. 0, γιατί εκεί το ποινίο μου να το πηγαίνω πιο αργά. Πιο αργά. Οπότε αν πέσω σε ένα στόχο θα ακούσω το χαρακτηριστικό ding, το χαρακτηριστικό beep. Εάν είστε στην παραλία, καλό είναι να βάλετε μια ταχύτητα αυτή που θα καταλάβετε εσείς ότι αναγνωρίζει πιο εύκολα έναν καλό στόχο από έναν άχρηστο στόχο που θα έχετε ακριβώς δίπλα σας. Δηλαδή μπορεί σε μια παραλία να έχετε μια ένδειξη 30-35 και ακριβώς δίπλα να έχετε μια ένδειξη 60-61. Ένα χρυσό δαχτυλίδι παράδειγμα. Δεν είναι απόλυτο το 60-61 είναι χρυσό δαχτυλίδι, εντάξει. Αυτό θα το διαπιστώσετε εσείς οι ίδιοι με την εμπειρία σας σιγά σιγά. Η ταχύτητα μας δίνει τη δυνατότητα όταν έχουμε δύο διπλανούς στόχους να τους αναγνωρίσει γρήγορα και να έχουμε γρήγορα αποτελέσματα και στον ήχο αλλά και στις ενδείξεις. Εκεί μπορούμε να αυξομοιώσουμε ή να βάλουμε παράδειγμα 0. Εγώ δεν το συνιστώ για τις παραλίες. Εκεί στις παραλίες μπορείτε να παίξετε με μια ταχύτητα 2,5. Ενισχυτής 4. Αυτό μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και στην παραλία και στο βουνό εάν έχετε έναν ήχο ο οποίος είναι λίγο ασθενές. Εκεί ανεβάζουμε λίγο τον ενισχυτή για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε καλά τον ήχο που θα έχουμε από τον DEOS 2 αλλά και σε ταυτόχρονη παρατήρηση με τις ενδείξεις να κατανοήσουμε καλύτερα τον στόχο. Εάν έχουμε καθαρό ήχο δεν χρειάζεται να παίξουμε με τον ενισχυτή, αλλά ως παράδειγμα περνάτε εσείς, ακούτε ένα κρακ, ξαναπερνάτε, ακούτε ένα κρακ, κοιτάζετε τη μονάδα. Αυτό το κρακ μπορεί να οφείλεται παράδειγμα σε μία ρύθμιση που θα έχετε κάνει εσείς, να έχετε αφαιρέσει εντελώς το σίδηρο και στο κρακ που θα περάσει το παινίο να έχει αντιληφθεί τη μάζα της σκουριάς που είναι επάνω στο σιδερένιο αντικείμενο ή γύρω από το χώμα. Εκεί θα ανεβάσουμε λίγο και τον ενισχυτή αλλά και την ευαισθησία, ώστε εκεί σίγουρα θα ακούσουμε κάποια στιγμή, εάν ανεβάσουμε και προσθέσουμε λίγο το σίδηρο, θα ακούσουμε και το ελαφρύ μπάσο. Και θα σας πω τι θα κάνουμε όταν συναντάμε σίδηρο στο βουνό, αλλά γενικά κάποιους στόχους. Αυτές λοιπόν είναι για αρχή οι πρώτες ρυθμίσεις και οι πρώτες δοκιμές που πρέπει να κάνετε. Ας υποθέσουμε ότι έχετε πιάσει ένα σιδηρούχο στόχο και θέλετε να δείτε τη μάζα του, πόσο μεγάλος είναι. Θα πατήσετε το μεσαίο πλήκτρο, αυτό εδώ, την επικέντρωση και σιγά σιγά με το ποινίο σας θα περνάτε από πάνω
και θα ακούτε τον ήχο που σταματάει. Εάν έχει μεγάλη διάρκεια, σημαίνει ότι ο στόχος είναι μεγάλος, αλλά δεν θα το πηγαίνετε από αριστερά προς τα δεξιά ή και αντίστροφα, θα πηγαίνετε και μπροστά και πίσω, δηλαδή ένα σταυρός. Γιατί έτυχε πολλές φορές εγώ να σκανάρω μία επιφάνεια και να είναι παράδειγμα μακρόστινη, να μην έχει πλάτος. Εκεί κατάλαβα ότι πρόκειται για κάποια σωλήνα ή ένα μετάλλινο αντικείμενο μακρόστενο. Και από περιέργεια το έβγαλα και ήταν ένας σιδερένιος θαμμένος πάσαλος. Γι' αυτό δεν μετράμε μόνο το μήκος, αλλά μετράμε και το πλάτος. Σκανάρουμε από εκεί που αρχίζει και τελειώνει ο ήχος, σβήνει ο ήχος, σημαίνει ότι έχουμε περάσει την επιφάνεια. Εκεί μπορούμε να κατανοήσουμε τι μέγεθος έχει ένας στόχος. Βέβαια αυτό εξαρτάται και από το βάθος που έχει ο στόχος. Εάν είναι παράδειγμα στο 1 μέτρο, 1 κυβότιο πυρομαχικών, εκεί το μήκος θα είναι και το πλάτος πιο μικρό. Μπορεί να είναι σε ένα μέγεθος παράδειγμα ενός απόστασης όσο είναι ένα κουτάκι κοκακόλας. Βέβαια αυτό θα το αποκτήσετε σιγά σιγά με την εμπειρία σας. Αν και στην ουσία αυτό που ψάχνουν όλοι δεν είναι σε βάθος πάνω από ένα γόνατο. Έτσι λοιπόν μπορείτε να βρείτε και να κατανοήσετε και να μετρήσετε μία μάζα ενός στόχου. Όταν όμως βρεθείτε στην ενδοχώρα, παράδειγμα σε ένα πάρκο που πηγαίνουν αρκετοί και κάνουν κάμπινγκ, εκεί θα διαπιστώσετε ότι θα έχετε πάρα πολλά αντικείμενα, πολλούς στόχους οι οποίοι είναι άχρηστοι. Ως συνήθως είναι αλουμινόχαρτα, κάποια καπάκια και κάποια σκουριασμένα καπάκια. Εδώ θα πάμε λίγο πιο βαθιά, θα πάμε στον διαχωρισμό, θα πατήσουμε το αριστερό πλήκτρο και θα πάμε με το βελάκι στα πόματα. Εκεί μπορούμε να βάλουμε τα πόματα στο 5 παράδειγμα και εκεί αυτόματα ο ανιχνευτής δεν θα διαβάζει τα σκουριασμένα καπάκια. Ο συνήθως αυτά τα σκουριασμένα καπάκια είναι από μπύρες. Θυμάστε, τα καπάκια τα κλασικά, μπορεί όμως να τύχετε και σε ένα καπάκι το οποίο να είναι σε πολύ καλή κατάσταση, οπότε εκεί η ένδειξη θα είναι διαφορετική. Δεν θα μας το απορρίψει, θα μας βγάλει ένα ευγενές μέταλλο. Αυτό βέβαια με την πείρα σας και με τις ενδείξεις θα καταλάβετε ότι είναι ένα καπάκι μη σκουριασμένο από μπύρα, παράδειγμα. Αρκετοί χομπίστες και αρκετοί κάτοχοι του δέους, όταν βρεθούν σε ένα έδαφος όπως είναι στη συγκεκριμένη περιοχή μου, αντιμετωπίζουν ένα πρόβλημα. Το πρόβλημα να έχουμε πέσει σε μια περιοχή με πάρα πολύ σιδηρομετάλλευμα. Τουλάχιστον εδώ αυτό συμβαίνει. Σκεφτείτε τώρα ότι το Deus 2 έχει καταφέρει να αναγνωρίζει ένα σιδηρομετάλλευμα σε σχέση με κάποιους άλλους ανιχνευτές. Και αυτό πώς το καταφέρνει? Το καταφέρνει με τον παλμογράφο. Πώς μπορούμε λοιπόν να δούμε εάν είναι σιδηρομετάλλευμα ο ήχος που έχουμε? Γιατί θα μας βγάλει και ενδείξεις. Εδώ θα πάμε λίγο πιο περίεργα, γιατί αν και αρχάρι θα πρέπει να το βρείτε για να μπορείτε να αναγνωρίσετε αυτά τα σιδηρομεταλλεύματα, ούτως ώστε να μην μπαίνετε στη διαδικασία να σκάβετε όπως θα σκάψει κάποιος άλλος με έναν άλλον ανιχνευτή. Αυτό είναι δεδομένο. Είμαστε στο γενικό πρόγραμμα και θέλουμε να μας βοηθήσει ο παλμογράφος. Εκεί τι θα κάνουμε? Όπως έχουμε το πρόγραμμά μας εδώ ανοιχτό και λέει γενικό ή general στα αγγλικά, πατάμε το κουμπάκι το αριστερό επιλογή και με το βελάκι πηγαίνουμε πάνω κάτω
να βρούμε τις ρυθμίσεις. Βρήκα τις ρυθμίσεις και οι ρυθμίσεις απεικονίζονται μάλιστα και με ένα κλειδί. Κλειδί μηχανικό. Πατάμε επιλογή και ψάχνουμε με το βελάκι να βρούμε την ένδειξη που λέει προφίλ. Προφίλ. Θα μας βγάλει δύο μπάρες σαν ένα πέταλο αριστερά και δεξιά. Θα πατήσουμε με το συν πλην και θα βρούμε την επιλογή που θα έχει το X, Y, δηλαδή το Χ και το Y. Επιστρέφοντας πίσω, μας δείχνει τον παλμογράφο. Όταν πέσουμε λοιπόν σε έναν τέτοιο στόχο και θέλουμε να δούμε εάν είναι σιδηρομετάλλευμα, γιατί μου έτυχε εμένα να είμαι στο έδαφος και από κάτω να έχω έναν τεράστιο ογκόλιθο από βοξίτη. Εκεί είχα καθαρό ήχο, καθαρές ενδείξεις, αλλά είχα τεράστια μάζα. Σκανάριζα όλο το κομμάτι με το ποινίο και διαπίστωνα ότι δεν σταμάταγε πουθενά. Εκεί κατάλαβα ότι πρόκειται για βοξίτη, αλλά ήθελα να το διαπιστώσω κιόλας. Είμαι λοιπόν στον παλμογράφο και όταν θα περάσω από αυτό το σιδηρομετάλλευμα θα διαπιστώσω ότι η γραμμή εδώ στον παλμογράφο θα είναι εντελώς οριζόντια και οι ενδείξεις που θα έχω θα είναι πάνω δεξιά, που θα μου λέει ότι ναι, έχεις καθαρές ενδείξεις, αλλά δεν χρειάζεται να ασχοληθείς γιατί είναι σιδηρομετάλλευμα. Υπάρχουν όμως και κάποια σιδηρομεταλλεύματα τα οποία είναι μικρότερης μάζας, αλλά η περιεκτικότητα σε μετάλλευμα είναι πάρα πολύ μεγάλη. Δηλαδή η αναλογία μπορεί να είναι παράδειγμα στα 10 κιλά, τα 5 κιλά ή τα 6 κιλά να αποτελούνται από μετάλλευμα. Μπορεί να τύχετε. Εκεί πάλι θα περάσετε στον παλμογράφο και θα δείτε αν πρόκειται για πραγματικό στόχο ή κάποιο σιδηρομετάλλευμα. Έτσι λοιπόν θα πάτε σιγά σιγά με αυτές τις ρυθμίσεις στο γενικό πρόγραμμα. Για να πάμε πίσω. Το αμέσως επόμενο πρόγραμμα είναι το επόμενο πρόγραμμα 2, το ευαίσθητο. Εκεί θα κάνουμε άλλο βιντεάκι για να σας πω τι ρυθμίσεις μπορείτε να κάνετε. Αν και θα με δείτε ότι σπάνια θα χρησιμοποιήσω δηλαδή το ευαίσθητο, το πρόγραμμα γρήγορο, το πάρκο, το βαθύ θα το χρησιμοποιήσω και θα το παραμετροποιήσω, να το ξέρετε. Λοιπόν, ξεκινήστε λοιπόν εσείς οι νέοι κάτοχοι του Deos 2 και οι νέοι χομπίστες με αυτές τις ρυθμίσεις. Δοκιμάστε, αυξομοιώστε αυτά που σας είπα και φέρτε το μηχάνημα στα δικά σας δεδομένα με αυτές τις μικρές ρυθμίσεις στο πρόγραμμα 1, στο γενικό πρόγραμμα. Θα δείτε ότι θα έχετε πάρα πολύ καλά αποτελέσματα, γιατί το γενικό πρόγραμμα είναι ένα πρόγραμμα εργοστασιακό, αλλά εγώ το θεωρώ πάρα πολύ καλό γιατί είναι και βαθύ πρόγραμμα. Βέβαια, αυτό να το κάνουμε πιο βαθύ θα πρέπει να αφαιρέσουμε κάποια φίλτρα, να κάνουμε κάποιες ρυθμίσεις, αύξηση παράδειγμα του ενισχυτή, μείωση της ταχύτητας κτλ. Όλα αυτά σιγά σιγά. Ξεκινήστε λοιπόν σιγά σιγά και αφομοιωθείτε με το μηχάνημα και περισσότερο με τους στόχους. Και θα το πω για ακόμη μια φορά, μη μου στέλνετε παιδιά μήνυμα στο Messenger και να μου πείτε Γιώργο, έχω βρει ένα στόχο και μου λέει 74-75. Τι είναι? Εγώ κατά προσέγγιση μπορώ να σας πω τι είναι. Αλλά εάν δεν σκάψετε εσείς ήδη να τον βγάλετε, να τον δείτε, γιατί αυτό το 74-75 ίσως την επόμενη φορά να είναι 74-75, αλλά να είναι κάποιο άλλο αντικείμενο μεγαλύτερης ή μικρότερης μάζας. Λίγο σπάνιο βέβαια να τύχουμε να είναι ένας κάλικας, παράδειγμα, και αναφέρομαι πάντα σε κάλικες γιατί υπάρχουν
δεκάδες διαφορετικά μεγέθη από κάλικες και εκεί έχουμε τελείως διαφορετικές ενδείξεις. Σπάνιο λοιπόν να τύχουμε σε ένα κάλικα ιδίου μεγέθους και να έχουμε διαφορετικές ενδείξεις. Η μόνη περίπτωση που θα έχουμε διαφορετικές ενδείξεις είναι ότι υπάρχουν κάποιοι κάλικες ιταλικοί, οι λεγόμενοι ιταλικοί, οι οποίοι ναι μεν είναι σε ίδιο μέγεθος με τους άλλους κάλικες, αλλά θα παρατηρήσετε ότι αυτοί κοκκινίζουν, έχουν ένα κόκκινο χρώμα. Εκεί θα έχουμε και κάποιες διαφορετικές ενδείξεις. Αυτά βέβαια θα τα αποκτήσετε σιγά σιγά με τους στόχους που θα βγάλετε και με την εξοικείωση που θα έχετε με το μηχάνημά σας. Πάτε λοιπόν σιγά σιγά με αυτές τις ρυθμίσεις, τις απλές, στο γενικό πρόγραμμα και θα δείτε ότι τα πράγματα θα αρχίσουν να γίνονται πιο εύκολα και θα αρχίσετε να κατανοείτε τη λειτουργία του μηχανήματος. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Σας εύχομαι καλή συνέχεια του καλοκαιριού, καλές και χρυσές εξορμήσεις. Να είστε καλά.